Η κεφαγιά που έγινε στα δίχτυα. 1-0 η Λευκοθέα στο τέταρτο κερδισμένο κόρνερ βρίσκει τον τρόπο να πετύχει τον γκολ που ήθελε με την Παναγιώτου, η οποία κάνει το 1-0. Το 31 τελικώς είναι για εμάς. Εδώ είναι η κεφαγιά που έγινε, κινήθηκε ανάμεσα στην άμυνα του Άρη και με σκαστή κεφαγιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και φέρνει την σειρά των ημιτελικών στα ίσα. Ρέω το τακουνάκι, η Σακαλή θα κάνει την σέντρα, κεφαγιά που έγινε μπάλα στα δίχτυα. 2-0 η Λευκοθέα στο 81. Πετυχαίνει δεύτερο γκολ λίγο πριν το τέλος και έχει σκορ πρόκριση στον τελικό του κυπέλλου. Εδώ είναι η φάση με την σέντρα της Σακαλή και την κεφαγιά της Παναγιώτου, η οποία έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Πάρα πολύ ωραία κεφαγιά από την Παναγιώτου, η οποία πέρασε προλίγου στον αγωνιστικό χώρο. Η Ελένη Παναγιώτου αυτή είναι που πετυχαίνει το δεύτερο γκολ για την Λευκοθέα, που έχει σκορ πρόκρισης. Χρυσοστόμου εκτέλεσε το φάουλ, η Καραπέτσα στα δίχτυα. 2-1 ο Άρης στο 90+2. Ο Άρης σκοράρει και στέλνει το παιχνίδι στην παράταση. Καραπέτσα στο 90+2, έξυπνα εκτελεσμένο το φάουλ. Κινήθηκε κάθετα η Καραπέτσα, δεν ακολούθησε καμία παίκτρια της Λευκοθέας και στην κίνηση το πλασέ έκανε το 2-1. Πάζε να βρει την Χριστοδούλου. Χαραλάμπους κατέβασε, Ειρήνη Μιχαήλ και έκανε το πλασέ και στείλε την μπάλα στα δίχτυα. Φοβερό γκολ από την Μιχαήλ στο 90+2. Δείτε εδώ την φάση με την Χαραλάμπου στην Μιχαήλ να κατεβάζει και με αυτό το ωραίο σουτ να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα στο 92. Και να μπει στην περιοχή το σουτ από την Μιχαήλ, η μπάλα στα δίχτυα, απίστευτο γκολ στο 106. Φοβερό γκολ από την Μιχαήλ. Το ένα καλύτερο απ' τ' άλλο. 4-1 η Λευκοθέα είναι αγκαγιά με την συμμετοχή της στον μεγάλο τελικό του κυπέλλου. Εδώ είναι. Από την επιμονή της Σακαλή, μπάλα έφτασε στην Μιχαήλ. Δείτε εδώ τι σουτ κάνει για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Πιο κοντά από ποτέ η Λευκοθέα στον τελικό του κυπέλλου. Τελεστήκε το κόρνερ. Παλαμένη στην περιοχή. Πέναλτι έχει δώσει ο Νεοφύτου σε επαναληπτική προβολή την φάση. Εδώ είναι το σπρώξιμο της Μιχαήλ. Καραπέτσα απέναντι από την Ζαχαρίου. Εκτέλεσε η Ζαχαρίου, όχι, στα δίχτυα. Προσπάθησε η Ζαχαρίου, δεν τα κατάφερε. Πήγε στα δίχτυα η μπάλα. Μειώνει ο Άρης 4-2. Εδώ είναι η εκτέλεση. Προσπάθησε να διώξει την μπάλα η Ζαχαρίου, όμως ήταν δυνατή η εκτέλεση. Και αν και είχε επαφή με την μπάλα, αυτή πήγε στα δίχτυα. Τέλος. Η Λευκοθέα προκρίνεται στον τελικό του κυπέλλου γυναικών. Χρειάστηκε η μείωρη παράταση για να λύσουν τις διαφορές τους οι δύο ομάδες. Με βάση την εικόνα, νομίζω μια δίκαιη πρόκριση για την Λευκοθέα.